εταιρεία Bianchi αποτελεί το καύχημα της Ιταλικής βιομηχανίας ποδηλάτων. Εδώ και περισσότερο από 125 χρόνια η εταιρεία κατασκευάζει ποδήλατα όλων των τύπων. Όμως το μεγάλο όνομα το έχει κάνει στα ποδήλατα δρόμου. Τα ποδήλατα δρόμου της Bianchi είναι παγκοσμίως γνωστά και είναι πρώτα σε πωλήσεις. Οι πιο δημοφιλείς σειρές στην Ελλάδα είναι η Via Nirone, η Sempre και η Infinito. Η Via Nirone με σκελετό αλουμινίου, η Sempre και η Infinito με σκελετό carbon. Οι σκελετοί ντύνονται με περιφερειακά είτε τη Campagnolo είτε τη Shimano. Η διαφορά στο κουστούμι που φοράει κάθε ποδήλατο είναι αυτή η οποία καθορίζει και την τιμή του. Όσο και να ακούγεται περίεργο, μολονότι η ποιότητα είναι πολύ υψηλή, οι τιμές που προκύπτουν είναι προσιτές για το ελληνικό πορτοφόλι. Στο Action μπορείτε να δείτε τα ποδήλατα της Bianchi ζωντανά, να θαυμάσετε από κοντά την κοψή γραμμή τους. Πέρα από αυτά, διαθέτουμε και την μεγαλύτερη ποικιλία σε αξεσουάρ Bianchi. Μέσα από το site μπορείτε να επιλέξετε όλα τα αξεσουάρ Bianchi και να καλύψετε με αυτόν τον τρόπο τις ποδηλατικές σας ανάγκες.